Και τώρα είμαστε στην πόλη της Ουρουάης που ονομάζεται Καστίγιος, δηλαδή κάστρα. Εδώ βέβαια προφέρεται Καστίσιος. Στην τελευταία απογραφή που έγινε το 2011, ο πληθυσμός ήταν 7.500 κάτοικοι. Ενώ να πούμε ότι εμείς θα βρισκόμαστε εδώ για πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Είναι μια σύντομη στάση που κάνουμε μεταξύ του Κάπο Πολώνιο και το Punta del Diablo. Το λεωφορείο μας φεύγει σε 50 λεπτά. Έτσι φύγαμε για να την εξερευνήσουμε στα γρήγορα. Και αρχίζουμε με την πλατεία που βρίσκεται ακριβώς πίσω μας, η οποία ονομάζεται Αρτίγας. Πλάσα Αρτίγας, πλατεία Αρτίγας δηλαδή. Είναι αυτή εδώ. Είναι μέσα στα δέντρα, στο πράσινο, έχει τραμπάλες, παγκάκια. Κάτω έχει πλακόστρωτο και είναι στολισμένη πλατεία με όμορφα λουλουδάκια. Μόβ, άσπρα, κίτρινα, πορτοκαλί, κόκκινα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Εδώ βλέπουμε και ένα άγαλμα του Χωσέ Χερφάνσιο Αρτίγας, ενός στρατηγού ο οποίος ήταν υπεύθυνος για την απελευθέρωση της Ουρουάης, ένας από τους ανθρώπους που ήταν υπεύθυνοι για την απελευθέρωση της Ουρουάης. Και πιο πίσω βλέπουμε μια επιγραφή με το όνομα της πόλης, ενδεχομένως να είναι και το έμβλημα της πόλης, Καστίσιο. Βλέπουμε και μια ημερομηνία που είναι 19 Απριλίου του 1866 και υποθέτουμε ότι είναι η ημερομηνία της ίδρυσης, η μέρα που ιδρύθηκε η πόλη. Περπατάμε στην πόλη Καστίγιος, έχοντας μισή ώρα πριν φύγει το λεωφορείο μας. Και παρατηρούμε τι υπάρχει τριγύρω μας. Αυτά που υπάρχουν παντού. Κτίρια, δέντρα, μερικά αυτοκίνητα. Είναι μια κανονική πόλη. Ναι, κανονική βέβαια δεν ξέρω αν μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε ως όρο, γιατί κάθε πόλη έχει την ιδιαιτερότητά της, τόσο γεωγραφικά όσο ας πούμε αν θέλεις από κάθε πόλη και χωριό διαφέρουν τα μεγέθη, διαφέρει το στυλ. Για παράδειγμα εδώ βλέπουμε ότι υπάρχουν μεγάλοι δρόμοι όπου τα κτίρια κατά μήκος του δρόμου είναι κατά κύριο λόγο ενός ορόφου είναι πώς το λένε, ισόγεια. Βλέπουμε ότι είναι σαν μικρές μονοκατοικίες, κάτι που έχουμε συναντήσει προηγουμένως σε άλλα μέρη της επαρχίας και στην Αργεντινή για παράδειγμα, η πόλη Κοριέντες, όχι Κοριέντες, Φορμόσα, πριν την Κοριέντες, Φορμόσα, η πόλη Φορμόσα ας πούμε έμοιαζε αρκετά σε αυτό το στυλ. Εδώ έχουμε και λίγη βλάστηση η οποία έχει κατακτήσει το πεζοδρόμιο από ό,τι βλέπουμε. Μου αρέσει αυτό, μυρίζει και γκαζόν, κάποιος το κουρεύει αυτή τη στιγμή. Αλλά εγώ διάβασα στο ίντερνετ ότι υπάρχει μια λίμνη, ονομάζεται Λίμνη Καστίγιος, και εκεί υπάρχει μεγάλη βιοποικιλότητα. Δεν θα μπορέσουμε να την επισκεφθούμε τώρα γιατί έχουμε ελάχιστη ώρα, αλλά νομίζω ότι πηγαίνουμε προς ένα πάρκο. Πηγαίνουμε προς ένα πάρκο, το είδα εδώ στο χάρτη και είπα να πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Έχει και ένα skate park εκεί, οπότε θα δούμε αν έχει και κάτι άλλο τριγύρω. Λίγο ταπεινά φαίνονται τα σπίτια. Ναι, φαίνονται λίγο ταπεινά, έτσι ας πούμε παλιά, κάποια δεν έχουν ανακαινιστεί εδώ και καιρό. Αυτό λέει ότι το νοικιάζουν το συγκεκριμένο το σπίτι. Φαίνονται έτσι λίγο μικρά και πρέπει να έχουν και από πίσω κήπο αυτά τα σπίτια. Μου αρέσει αυτό το στυλ έτσι. Απλό σπίτι, μπαίνεις μέσα, εύκολο να το καθαρίσεις, εύκολο να μπεις, εύκολο να βγεις. Έχεις και τον κηπάκο σου από πίσω. Δεν έχει και πολύ κίνηση, φαντάζομαι, εδώ για να σε ενοχλεί το γεγονός ότι είσαι πάνω στο δρόμο, γιατί βλέπεις ότι αυτή η πόρτα, ας πούμε, είναι ακριβώς πάνω στο δρόμο. Αν είχε κίνηση εδώ, θα είχε και αρκετό θόρυβο. Φτάνουμε σε ένα σημείο το οποίο βλέπουμε ότι αριστερά δεν έχει άσφαλτο, τουλάχιστον αυτό το τετράγωνο δεν έχει ασφαλτοδρομηθεί αυτός ο δρόμος, ενώ από εδώ έχουμε άσφαλτο. Προς τα εδώ πρέπει να πάμε για να φτάσουμε σε αυτό το πάρκο που είδαμε στο χάρτη. Βλέπουμε ότι όντως έχει αρκετή φύση, αρκετή βλάστηση και μέσα στην πόλη. Ευχάριστο αυτό. Ίσως είναι χωριό νομίζω. Γιατί ναι, έτσι εμφανισιακά μου φαίνεται σαν χωριό εμένα. Ναι, από άποψη πληθυσμού νομίζω θεωρείται πόλη βέβαια, γιατί πλέον πρέπει να έχει πάνω από 10.000 μόνιμους κατοίκους. Αλλά σε κάθε περίπτωση έχεις μια άβρα χωριού, ναι, όντως. Εδώ βλέπουμε και σπίτια με γρασίδι, κανονικά κήπο. Εμένα μου αρέσει το ότι μας άφησαν να αφήσουμε τις βαλίτσες μας στον σταθμό λεωφορείων και έτσι κάνουμε τη βόλτα μας ανενόχλητη, χωρίς βάρος. Ναι, πολύ καλό αυτό. Και εδώ φτάσαμε στα λίγο πιο προσεγμένα σπίτια, με ωραία λουλούδια από έξω. Ορτανσίες, πολύ χαρακτηριστικές εδώ στην περιοχή, έχουμε συναντήσει πολλές. Ορτανσίες και όχι μόνο ορτανσίες. Δεν ξέρω τα ονόματα βέβαια των υπόλοιπων φυτών, αλλά είναι ωραία, λες να μυρίζουν. Μυρίζουν. Ένα πανέμορφο μοβ λουλούδι. Περνάμε μια πολύ όμορφη γέφυρα, ένα ριάκι. Τι ωραίο που είναι. Η φύση θα κατακλείσει το χωριό. Έχει πάρα πολύ μεγάλη βλάστηση εδώ. Σούπερ είναι. Και βλέπουμε και ένα σπιτάκι με τούβλα. Το οποίο μας θυμίζει λίγο τα σπίτια στο Περού. Να πούμε την αλήθεια, ήταν πολύ συχνά έτσι στα τούβλα. Για κάποιο λόγο τα αφήναν έτσι. Αυτό φαίνεται να είναι ημιτελές. Λογικά θα το τελειώσουν. Γιατί εδώ στην Ουρουάη δεν έχουμε συναντήσει αυτό το φαινόμενο να τα αφήνουν στα τούβλα τα σπίτια. Και έχει και ένα σκύλο. Ναι, ο οποίος φρουρεί εδώ. Είναι ο φρουρός του σπιτιού, όποτε φαίνεται. Στο Περού μερικές φορές μας κυνηγούσαν οι σκύλοι. Αλλά εδώ ήσυχοι φαίνονται. Θηλυκοί. Το σπιτάκι είναι εντυμένο με ένα ανερριχούμενο φυτό. Έχει ένα σπιτάκι εδώ δίπλα στο σπιτάκι που χτίζεται, το οποίο είναι
ντυμένο με ένα ανερχόμενο. Και συνεχίζουμε τη βόλτα μας. Το κάθε σπίτι έχει κάτι ιδιαίτερο, χρώμα ας πούμε ή σχήμα. Στο Punta del Diablo που θα πάμε είναι κάπως έτσι. Φαντάζομαι πως είναι κάπως έτσι, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Εκεί είναι βέβαια παραθαλάσσιο μέρος, θα μπορέσουμε να κάνουμε και μπάνιο. Το προηγούμενο μέρος που βρισκόμασταν είναι το Κάπο Πολώνιο, ένα πανέμορφο παραθαλάσσιο μέρος. Βέβαια το πανέμορφο σχετικό είναι. Σε κάποιους μπορεί να αρέσει, σε άλλους όχι. Εμένα μου άρεσε πάντως, παρόλο που έβρεχε. Και το ιδιαίτερο του μέρους, το χαρακτηριστικό, είναι ότι τα σπίτια είναι πολύ... Παράγκες. Και παράγκες, αλλά κιόλας έχει βάλει ο κάθε ιδιοκτήτης στην πινελιά του. Είναι ζωγραφισμένα από έξω, είτε μπορεί να μοιάζουν με πειρατικό καράβι και να έχουν σκοινιά, είτε να έχουν κάποιες αλυσίδες, ή τα σχήματα είναι το ένα ορθογώνιο, το άλλο είναι λίγο κάπου στρογγυλό. Είναι λίγο φτιαγμένα. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Ναι, όντως ήταν πολύ ιδιαίτερο και φυσικά δομή, σχέδιο πόλεως κλπ. Δεν υπήρχε. Πετάξαμε και από πάνω με τον drone και τα είδαμε και ήταν το ένα εδώ, το άλλο εκεί. Καθένας ήρθε, επέλεξε να χτίσει κάπου το σπίτι του πάνω στα βράχια, κυριολεκτικά, δίπλα στη θάλασσα και το έκανε. Εδώ φαντάζομαι έγινε λίγο διαφορετικά, φαίνεται να είναι πιο δομημένο το μέρος, πιο καλά οργανωμένο βέβαια. Εδώ βλέπουμε δεν υπάρχει άσφαλτος. Πραγματικά μου θυμίζει αρκετά το μέρος Φορμόσα που ήμασταν προηγουμένως στην Αργεντινή πριν λίγες εβδομάδες. Μοιάζει αρκετά το στυλ. Είναι έτσι ένα μέρος της επαρχίας της Ουρουγουάης, αλλά είναι και σε σχετικά κομβικό σημείο γιατί συνδέει το Κάπο Πολώνιο με το Punta del Diablo και όποιος θέλει να πάει προς τα σύνορα και να περάσει στη Βραζιλία, στο Τσούι για παράδειγμα, που θα κάνουμε και εμείς σε λίγες μέρες, θα πρέπει να περάσει από εδώ. Εδώ στη Λατινική Αμερική παρατηρούμε συχνά αυτό το φαινόμενο που οι εξώπορτες έχουν εξωτερικά κάποια κάγκελα τα οποία τα κλειδώνουν με λουκέτο οι άνθρωποι για λόγους ασφαλείας. Λαμαρίνα βλέπω πάνω στο συγκεκριμένο. Κάτι που είδαμε τελευταία σε αρκετά σπίτια. Τι καλύτερο από το να περπατάς και να μην ακούς τα αυτοκίνητα να περνάνε συνεχώς από δίπλα σου. Εδώ έχει ένα μικρό τραμπολίνο στην αυλή αυτού του σπιτιού. Πάμε να κάνουμε. Καλύτερα όχι. Έλα, μας μένει ένα 15 λεπτό μέχρι να φύγει το λεωφορείο. Όχι, εντάξει, είπαμε. Γιατί να μην κάνουμε και λίγο τραμπολίνο. Εδώ βλέπουμε έναν καταπληκτικό μπαχτσέ. Βλέπουμε ότι ο άνθρωπος έχει φυτέψει ντομάτες και άλλα λαχανικά. Αλλά νομίζω πλησιάζουμε προς το skate park. Ναι, υποτίθεται ότι όπου να είναι φτάνουμε και όντως κάτι είδα εδώ ακριβώς μετά από αυτό το συγκεκριμένο οικόπεδο που μόλις περιέγραφε στον μπαξέ του. Βλέπω κάτι τσιμεντένιο, βλέπω μια πλατφόρμα, τώρα δεν είμαι σίγουρος αν είναι skate park. Αλλά... είναι η κεντρική πλατεία του χωριού. Δεν νομίζω να είναι κεντρική. Κάπως μου δίνει την εντύπωση το μέρος ότι έχουμε βγει από το κέντρο, ότι δεν είμαστε στο κέντρο της πόλης. Αλλά φτάσαμε λοιπόν Κίτρινο στο πουλάκι. skate park. Αυτό είναι το skate park. Ναι, κοίταξε, εδώ είμαστε. Μικρή πόλη, αλλά το skate park θα υπάρχει. Αυτό είναι χαρακτηριστικό της Ουρουγουάης, έτσι. Ναι. Έχεις δει εσύ πόλη χωρίς skate park? Η αλήθεια είναι πως όχι. Μέχρι τώρα έχουμε συναντήσει πολλά skate park. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει και ένα πράγμα που δεν αναγνωρίζω γιατί υπάρχει δεξιά μας, δηλαδή είναι ένα μέρος χωρίς σκεπή. Αυτό είναι δηλαδή... Μπορεί να είναι για να γίνει η σκεπή. Ή να υπήρχε και να έπεσε, δεν ξέρω, είναι μόνο οι κολόνες εδώ που υπάρχουν, αλλά αυτή τη στιγμή βλέπουμε το skate park που αποτελείται από δύο πράγματα. Ναι, είναι οι ράμπες. Η ράμπα, στο αριστερό μας χέρι υπάρχει αυτό το κλασικό τμήμα του skate park που μπορείς να ανέβεις και να τσουλήσεις πάλι κάτω, ας πούμε, με το πατίνι σου. Από την άλλη βλέπουμε όμως και μια ράμπα, ας πούμε, που μπορείς να ανέβεις και να ξεκινήσεις από εκεί για να πάρεις φόρα ενδεχομένως, κάτι τέτοιο. Είναι ένα μικρό μέρος και φαίνεται να μην έχουν κουρέψει τον γαζόν εδώ και λίγο καιρό. Πάντως στο Μοντεβιδέο υπάρχουν ειδικοί χώροι για skate και όχι μόνο skate και rollers. Γήπεδο, όχι μόνο skate park, υπάρχουν και άλλοι χώροι. Σαν γήπεδο πατινάζ θα το έλεγα εγώ, γιατί δεν έχω δει ειδικό γήπεδο για rollers, αλλά μάλλον είναι ειδικό γήπεδο για rollers. Εδώ μπροστά μας βλέπουμε ένα μονόροφο, ισόγειο, ροζ σπίτι με λαμαρίνα πάνω, καιρό κήπο. Και νομίζω ότι σιγά σιγά πρέπει να αρχίσουμε να γυρνάμε προς τα πίσω. Ναι, σιγά σιγά θα γυρίσουμε προς τα πίσω, θα επιδιώξουμε να δούμε και άλλα μέρη αν γίνεται λίγο πιο κεντρικά, γιατί μέχρι τώρα μου έχει δώσει την εντύπωση ότι είναι πολύ έτσι... ήσυχο. Εξοχή, είναι σαν να είμαστε στην εξοχή. Και λογικά, αν πάμε στο κέντρο της πόλης, θα δούμε και έτσι λίγο διαφορετικό ύφος εκεί. Κωνσταντίνε, ναι. Θες να το πιάσεις? Ναι, αμέ, για να δούμε. Είναι ένας κάκτος, φαίνεται πολύ αιχμηρό το αγκάθι του κάκτου συγκεκριμένου. Δεν θα το πιάσω αυτή τη στιγμή. Ευχαριστώ πολύ πάντως για την πρόταση. Και τώρα μόλις περάσαμε έξω από το σχολείο της περιοχής. Ναι, πρέπει να κλείνουν τα σχολεία αυτές τις μέρες για τις διακοπές
Εδώ οι διακοπές του καλοκαιριού είναι από τέλος Δεκεμβρίου μέχρι τέλος Φεβρουαρίου. Έχουν 2 μήνες διακοπών και στη συνέχεια ξαναέχουν κάτι χειμερινές διακοπές τον μήνα του Ιουλίου, αν δεν κάνω λάθος, όπως είναι και στη Βραζιλία. Εδώ βλέπουμε 3 σκυλιά πάνω σε ένα όχημα, σε ένα αυτοκίνητο. Στην καρότσα, έτσι. Πίσω στην καρότσα. Και αυτό είναι ένα άλλο σχολείο της περιοχής, Λύκειο. Λύσεο ονομάζεται, είναι δηλαδή ένα σχολείο δευτεροβάθμιας, γυμνάσιο και λύκειο. Αυτό είναι το σημείο από όπου ξεκινήσαμε, η πλατεία Αρτίγκας, και ακριβώς απέναντι είναι ο σταθμός λεωφορείων. Είναι μικρός, βλέπουμε. Και πάμε να συνεχίσουμε λίγο ακόμα, να δούμε τι βρίσκεται πάνω στην κεντρική οδό του χωριού. Άμα έχει σούπερ μάρκετ, άμα έχει καταστήματα κτλ. Περίπτερο είναι αυτό. Δεν ξέρω τι ήταν. Μόλις περάσαμε από ένα πολύ περίεργο κιόσκι, ας πούμε. Περίπτερο, αλλά δεν ξέρουμε αν πουλάει κάτι. Αλλά είναι κάποιος μέσα. Ναι, είναι κάποιος μέσα. Εδώ μπροστά μας έχει ένα κατάστημα με ρούχα. Έχουμε ένα κατάστημα γωνιακό πάνω στην κεντρική οδό, αν έχουμε καταλάβει καλά, της πόλης. Από εδώ που περάσαμε και με το λεωφορείο προηγουμένως και από εδώ που θα πάρουμε και το επόμενο λεωφορείο. Βλέπουμε ότι έχει μια πινακίδα που λέει ότι είναι ανοιχτό. Πουλάει ρούχα, κάλτσες, είδη αθλητικά. Ναι. Κατάστημα λοιπόν εδώ. Και μας μένουν 4 λεπτά περίπου. Άρα λέω ότι πρέπει να γυρίσουμε καλύτερα. Ναι, απέναντι έχει ένα κλειστό γυμναστήριο, το οποίο είναι και club social. Ας πούμε, έρχονται πολλοί άνθρωποι εδώ για να αθληθούν. Deportivo Centro Unión. Σε κάθε περίπτωση, καλύτερα να γυρνάμε προς τα πίσω, να το κλείσουμε με αυτή τη διχογραφία ίσως, που μάλλον αντιπροσωπεύει την πόλη, τουλάχιστον κάποια χρόνια πριν, γιατί πλέον έχει πολλά κτίρια παντού. Ωραίο, Όμορφη, πολύ ωραίο. Λοιπόν. Και άμα σας άρεσε το βίντεο, κάνετε subscribe, κάνετε like, κάνετε share και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας!